Τώρα φαντάζομαι δεν δίνει τίποτα. Αποκτήστε, λέει, tokens. Πώς αποκτήσει tokens? Στο χωριό σε ειδικές αποστολές. Όχι, δεν θα πάμε. Έπαθλα. Φτάσαμε εδώ. Ωραία. Πήραμε τα 3 tier 3. Μια θέση στον γκαράζ πήραμε εδώ. Ωραία. Μπουστεράκια, γατιά, ένα προσωπικό με μία ικανότητα, σκύλους, γάτες, βιβλία. Ωραία. Εδώ έχει πολλά βιβλία, άρα θες να φτάσεις tier 10, σίγουρα θες να φτάσεις tier 10. Τελειώσαμε, ναι, έχουμε κάτι άλλο. Αυτά έχουμε μπόλικα, αλλά δεν ξέρω γιατί τι σκατά είναι. Μπορεί να χρειαστούν αργότερα στο τέτοιο. Σε αυτόν εδώ. Εδώ είναι αυτός, πού είναι αυτός? Headquarters, εδώ είναι. Headquarters. Αυτά είναι με αποστολές. Άρα δεν τα παίρνεις από εδώ αυτά. Α, μπράβο, να τον βρήκα, ρε. Ας τα χιλιόμετρα. Ανταλλακτικά αυτοκινήτου. Το λες καράτε. Το λες βαράτε. Το πιο σημαντικό είναι αυτό. Θα το έχω στα υπόψη τότε. Άμα χρειαστεί, να τα δώσω πρώτα βάση αυτό δηλαδή, Τώρα τι θα γίνει? Θα κάνει κύκλους εδώ, τι θα κάνει? Θα χτίσει το λιμάνι? Α, έχει ρε. Nice. Πάμε εδώ. Πόσα πρέπει να ανοίξει? 20 πρέπει να ανοίξω. Να παίρνεις τα boost για credits. Α, για πάμε παρακάτω. Πρώτα υψηλής τάσης. Μια χαρά. Δεν έχω άλλα. Μπορώ να τα μετατρέψω, μπορώ? Ναι, μπορώ. Πόσα θέλει? 500, θέλω 150 από Κίνα. Ωραία, φέρτα από αυτά. Αυτό. Άρα θες 200. Τι είναι αυτό, Αρκτούρος? Πολύ ωραία. Δεν βάρεθηκες να λες nice? Αλίγιστος. Μάλιστα. Τεχνοτροπία πήραμε. Αλίγιστος. Όπα ρε. Ναι. Και ναι. Ειδικές αποστολές. Ωραία, μας τελείωσαν τα ψηλά. Hello mate. Αρχηγείο. Καταπληκτική ιστορία του Jason. Όχι. Ναι, αυτό το είδαμε. Στο χέστο. Κάπου είχα δει που είχε μια μπάρα κάτω. Πού στη διάλογη είχε την μπάρα? Εδώ είναι η μπάρα. Μόνιμο ενεργό bonus σε credits. $50% είναι.
50%. Μπόνους επιλογή σας. 50%. 100% στο Crew XP. 200% Free XP. Καλά είναι. 15 από τα 50%, 15%. Ναι. 15, 30% και 60% από το 200. Εντάξει.